λίγο αυθάδης, ή μου φαίνεται? Αυτό που ήθελα να σας πω εγώ είναι ότι θα κάνω τα πάντα για να μείνετε ικανοποιημένοι. Εύχομαι για το καλό σου. Να προσαρμοστείς γρήγορα. Και σε σκέφτομαι καμιά φορά πόσο καλύτερη θα ήταν η ζωή μου άμα δεν είχα μάνα. Αυτό να μην το ξαναπείς, ούτε για αστείο. Ήταν τελείως κινηματογραφικό όλο το σκηνικό. Αλλά μου φαίνεται ότι γνώρισα μια πολύ ξεχωριστή κοπέλα. Συνέχεια τα ίδια λες. Δεν παρέθηκες, Στέλλα, να ξέρα. Αυτή τη φορά είναι κάτι το διαφορετικό. Θα ήθελα να μιλήσω στην κυρία Καλυφατίδη. Σας περιμένει? Έρχομαι από το ναύπλιο, πείτε της. Με συγχωρείτε, κυρία, μια κοπέλα σας τάει. Σου είπε ποιος τη στέλνει? Όχι, μου έδωσε την εντύπωση ότι σας γνωρίζει. Πώς τη λένε? Δεν ξέρω, κυρία, ούτε την έχω ξαναδεί, ούτε το όνομά της γνωρίζω. Τότε από πού ζητάει να με δει? Θέλετε τίποτα να ειδοποιήσω το αυτοκίνητο? Ναι, σε παρακαλώ, σε 10 λεπτά ξεκινάμε. Πες να φύγει. Αμέσως. Λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς η κυρία Καλυφατίδη δεν μπορεί να σας δει. Αν είναι απασχολημένη μπορώ να περιμένω, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όχι, απλά έχει να πάει κάπου και ξέρετε. Μήπως μπορώ να περάσω αύριο? Τι να σας πω. Καλή σας νύχτα. Κάνε λίγο πιο πίσω να παρκάρουμε. Θα περιμένουμε. Λοιπόν, φεύγω κι εγώ. Άντε, καλά να περάσεις. Εσύ μη χάσεις το δρόμο επιστρέφοντας. Μη μου στεναχωριέσαι, Μανουλίτσα μου. Όλο το βράδυ θα μαθαίνω ψυχουλάκι σαν τον Κοντορεβιθούλη. Μπράβο, Κοντορεβιθούλη. Μπράβο. Ελπίδα μου, καληνύχτα. Καλή ξεκούραση. Αχ, επιτέλους, ακόμα μια μέρα βαρεμάρας τέλειωσε. Μου αρέσει τόσο πολύ το μαγείρεμα που όταν σου ακούω να το λες αυτό μου έρχεται να σε σκοτώσω. Αφού εγώ δεν είμαι για αυτά τα πράγματα. Εγώ είμαι για άλλα. Και που κάθομαι εδώ μέσα, για χάρη της μάνας μου το κάνω. Την έχει φάει η ανασφάλεια και δεν με αφήνει να βγω και έξω και να ανοίξω τα φτερά μου. Για πες μου δηλαδή, εσύ τι θα ήθελες να κάνεις? Πολλά πράγματα. Αν μου δινόταν ευκαιρία θα μπορούσα να κατακτήσω τον κόσμο. Αλήθεια σου λέω. Και αντί για αυτό είμαι εδώ πέρα μέσα κλεισμένη. Να τρέχω πάνω κάτω να κάνω πίσω την παλιοκρουέλα. Δεν τη συμπαθείς καθόλου την Καλυφατίδη, Ακριβώς. Και όχι μόνο εγώ, όλοι εδώ μέσα. Μην κοιτάς που κανένας δεν μιλάει. Κάθε φορά που μπαίνει, όλοι τρέμουν σαν τα ψάρια. Θες να την κάνω? Ναι. Έλα, χρυσώνω το πιάτο. Στυφό. Και η Μέρη ένα βήμα πίσω της. Κυρία Κάτια, είναι όλα καλά? Μήπως λείπει κάτι? Λίγο γαλατάκι? Ίδια την κάνεις. Να χάνει 10 χρόνια από τη ζωή της για να ικανοποιήσει την παλιοκρουέλα. Άσε με, σου λέω. Δεν μ' αρέσει καθόλου η κουζίνα. Ειδικά όταν γίνονται τέτοια σκηνικά σαν το σημερινό. Η μαμά σου όμως είναι πολύ καλός άνθρωπος και μου έδωσε και τη δουλειά. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό για μένα? Μέσωσε στην κυριολεξία. Αν και πολύ γκρινιάρα, είναι καλός άνθρωπος. Γι' αυτό της τα συγχωρώ όλα. Να ξέρεις ότι είσαι πολύ τυχερή που την έχεις. Το ξέρω. Μόνο αυτή έχω. Αφού ο πατέρας μας τέλειωσε. Σοβαρά? Όχι. Μην τα βάφεις μαύρα. Δεν πέθανε. Κάπου εκεί έξω και κάνει τη ζωή του. Μιχαλή, Έλα, Αμάντα. πού βρίσκεσαι? Καλύτερα να μην σου πω γιατί. Πήρα να σου θυμίσω που γίνεται η επίδειξη της κυρίας Κάτιας. Ώρες δεν σε καταλαβαίνω. Καλά για βλάκα με περνάς. Λες να μην θυμάμαι. Όχι, βρε μωρό μου, απλά σκέφτηκα ότι με τόσα που έχεις στο μυαλό σου μπορεί κάτι να σου ξεφύγει. Δεν μου αρέσει αυτή η υπερπροστατευτικότητα, εντάξει. Βρε αγάπη μου, πάντα με παρεξηγείς. Μπορείς να μην μου φέρεσαι σαν να χρειάζομαι πάντα κάποιον δίπλα μου. Καλά, σ' αφήνω τώρα, πρέπει να φύγω. Θα τα πούμε σε λίγο, μην αργήσεις. Εντάξει. Λοιπόν, όπως είπαμε, η αποθήκη αύριο πρέπει να λάμπει. Αλλιώς εγώ θα βρω τον πελά μου. Να μην ανησυχείς.
Δεν ανησυχώ. Σίγουρα δεν θες μετά να έρθεις να μας βρεις. Θα είναι τέλεια. Όχι, θα κάτσω εδώ να τελειώσω τις δουλειές, θα μην τις έχεις και εσύ άγχος. Εγώ δεν αγχώνομαι. Άμα βρεθώ εκεί που γουστάρω, πατάω delete. Λοιπόν, θα τα πούμε αύριο. Και όπως είπαμε, με κρεμάσεις. Αύριο το πρωί η αποθήκη θα λάμπει, θα δεις. Ελπίδα, νομίζω ότι εσύ και εγώ θα γίνουμε πολύ καλές φίλες. Αλήθεια. Καλή διασκέδαση. Αν το μετανιώσεις. Τουλάχιστον βρήκα ένα μέρος να μείνω. Νομίζω ότι η βραδιά θα έχει μεγάλη επιτυχία. Όπως άλλωστε όλα αυτά που διοργανώνει η Κάτια. Τι άλλο θα λέγεις εσύ για τη μαμάκα σου? Όχι, μην αρχίσεις πάλι, σε παρακαλώ. Με ρωτάς συνέχεια τι έχω γιατί έχω. Το καταλαβαίνεις πως η Βιβία άρπαξε μια γλάστα και μου την πέταξε εναντίον μου? Είμαι σοκαρισμένος. Πάλι καλά που δεν σε σκότωσε. Ναι, αλλά καλέ θρύψαλα το τζάμι του τζιπ. Πίστευτη στρίγλα. Απορώ γιατί ασχολείσαι ακόμα μαζί της. Γιατί έχω ένα παιδί μαζί της που το αγαπάω πάρα πολύ. Γιατί αισθάνομαι ενοχές που την παράτησα και γιατί κυκλοφορώ με μια που μοιάζει σαν μοντέλο. Θέλεις κι άλλους λόγους? Μη γίνεσαι όμως επιθετικός επειδή σου της πάει βιβί. Μπορείς να την αφήσεις στην άκρη τουλάχιστον για απόψε και να περάσουμε καλά. Όσο πάμε ανεβάζουμε το στρίφωμα, βλέπω, Έλενα. Από πού αγοράζεις τα φορέματά σου? Φαντάσου όχι από εκεί που αγοράζεις τα δικά σου. Φυσικό είναι, δεν έχουμε την ίδια ηλικία. Θα σε συμβούλευα να μην φωτογραφίεσαι με το γιο μου. Σίγουρα θα σε βάλουν στο fashion police των περιοδικών. Ξέρεις, αυτές τις σελίδες διαβάζουν όλοι. Είναι cult. Ναι. Στα κομμωτήρια, φαντάζομαι. Γιατί τα βάζεις συνέχεια μαζί μου, λες? Έλα τώρα, αφού την ξέρεις την Κάτια. Μην δίνει σημασία. Η Κάτια μου χαλάει συστηματικά τη διάθεση και σαν να δεν σου καίγεται καρφί. Μπορείς να μου βρεις ένα καλό λόγο για να μείνω κι άλλο? Αρκετά άκουσα για απόψε. Να σου πω, η βραδιά είναι δική της, μην της τη χαλάς, εντάξει? Ποτέ σου δεν με υπερασπίζεσαι. Τόσο πολύ τη φοβάσαι. Όχι. Απλά βλέπω τα πράγματα πιο ήρεμα. Ήρεμα. Έτσι το λένε τώρα. Παρακαλώ πολύ, θα ήθελα την πρόσκλησή σας. Είμαι γνωστή της κυρίας Καλυφατίδη. Καλησπέρα σας, κυρία Καλυφατίδη. Γνωριζόμαστε? Κατά κάποιο τρόπο. Δεν νομίζω. Έρχομαι από το Ίδρυμα Αγία Εκατερίνη. Μήπως αυτό σας λέει κάτι? Τι είπες? Το Ίδρυμα Αγία Εκατερίνη στο Ναύπλιο. Εκεί που εγκαταλείψατε την εγγονή σας πριν από 22 χρόνια. Δεν μπορεί να μην θυμάστε ότι παραδώσετε ένα νεογέννητο στα χέρια της διευθύντριας. Έλα μαζί μου. Θέλεις να πάμε ένα χρήματα? Δεν ήρθε εδώ για να ζητιανέψω. Πόσα? Δεν μπορεί να μην καταλαβαίνετε τι θέλω. Είμαι η εγγονή σας και ήρθα εδώ για να διεκδικήσω το όνομά μου.
Ποια είπες ότι είσαι? Η εγγονή σας. Η Ξένια. Πρόσεχε τι λες. Υποθέτω ότι ξέρεις τι παθαίνουν οι εκβιαστές. Ναι. Και αυτοί όμως που παρατάνε τα παιδιά τους, δεν νομίζω να μένουν ατιμόρυτοι. Με παρατήσετε σε ένα ίδρυμα και ούτε που ενδιαφερθήκατε τόσα χρόνια να μάθετε τι κάνω. Τι είναι αυτά που λες? Ξέρουμε και οι δύο πως είναι η αλήθεια. Μου το είπε η διευθύντρια, η κυρία Αλίκη. Εκείνη σου είπε αυτή την ιστορία? Ναι. Μου αποκάλυψε ποια πραγματικά είμαι και μου έδειξε και το φακελό μου. Δεν μ' αρέσουν τα ψέματα. Για ποιο λόγο η διευθύντρια ενός ορφανοτροφείου θα έδινε αναφορά σε μια τρόφιμο? Αποτύψεις ίσως για την αδικία που έγινε σε βάρος μου. Η κυρία Αλίκη μου εξομολογήθηκε τα πάντα λίγο πριν πεθάνει. Πέθανε η Αλίκη? Ναι. Πριν από λίγες μέρες. Άρα δεν υπάρχουν μάρτυρες. Και τι με αυτό? Μου καταστρέψατε τη ζωή. Μου στερήσατε τα πάντα, την οικογένειά μου. Σε ξέρω. Λυπάμαι, χτύπησες λάθος πόρτα. Φύγε. Είναι εδώ η κυρία Κάτια? Όχι. Καλά δεν πέρασε να της κάρει τα κορίτσια? Όχι. Ήμουν σίγουρη ότι ήταν μαζί σας. Μα η επίδειξη ξεκινάει στα 15 λεπτά. Μα πώς το καλό έχει πάει? Έμαθα την αλήθεια και ήρθα από τον ναύπλιο για να σας δω. Και δεν πρόκειται να φύγω αν δεν πάρω αυτό που μου ανήκει. Σου συνιστώ να με αφήσεις ήσυχη και να γυρίσεις εκεί από που ήρθες. Τι θα κάνετε? Θα διατάξετε να με πετάξουν έξω? Ακριβώς. Γι' αυτό φύγε όσο είναι καιρός. Θες να σε κλείσω μέσα για εκβιασμό? Για δοκιμάστε. Ξέρετε τι σημαίνει να μεγαλώνει κάποιος χωρίς οικογένεια? Να μην έχει ιδέα ούτε ποιος είναι, ούτε από πού προέρχεται. Μέχρι και το όνομά μου η διευθύντρια το διάλεξε. Ας τα μελώ. Αυτό το μελό που εσείς ηρωνεύεστε είναι η ζωή μου. Ένα πράγμα παραδέχομαι. Δεν ευθύνεστε εσείς για όσα έγιναν, αλλά οι γονείς μου. Η κυρία Αλίκη μου είπε ότι με παραδώσετε στο ίδρυμα μαζί με το γιο σας. Μάνο τον λένε αν δεν κάνω λάθος. Μου είπε ότι είναι ο θείος μου. Αλλά δεν βγαίνει νόημα. Θα πρέπει να ήταν ο πατέρας μου. Μπορείτε τουλάχιστον να μου πείτε πού μπορώ να τον βρω? Έχεις πολύ μεγάλη φαντασία και δεν θα σου βγει σε καλό. Αν ο γιος σας είναι ο πατέρας μου, όπως μου είπε η κυρία Αλίκη, τότε θα πρέπει να λέγομαι κι εγώ Καλυφατίδη. Είσαι πολύ επίμονη. Μάλλον έμοιασε σε εσάς. Ούτε μέσα σας είναι η κυρία Κάτια, δεν μπορώ να την βρω πουθενά. Εδώ ήτανε πριν λίγο. Μπορεί κάτι να μην της άρεσε και να έφυγε χωρίς να ειδοποιήσει. Μη λέτε τέτοια πράγματα ούτε για αστείο. Δεν την ξέρεις καλά την πεθερά μου. Είναι πολύ εκεντρική, για να το πω ευγενικά. Υποθέτω ότι έχεις αποδείξεις για όλα όσα λες. Φαίνεσαι έξυπνη κοπέλα. Δεν θα μιλούσε στον αέρα. Και βέβαια, ένα επίσημο έγγραφο. Νομίζω ότι αυτό αρκεί. Και ισχυρίζεσαι ότι στο έδωσε η διευθύντρια του Ιδρύματος πριν πεθάνει. Μάλιστα. Αν θέλετε να το δείτε, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Λέω να έρθω κι εγώ. Πάντα ήθελα να παρακολουθήσω ένα fashion show. Έχεις πάρα πολύ θράσος. Μη σε εδώ μπροστά μου. Το καλό που σου θέλω. Περιμένω να έρθετε να με βρείτε. Νομίζω ότι θα ήταν καλύτερο και για τις δυο μας να λυθεί το θέμα μέσα στην οικογένεια. Δεν τη βρίσκω πουθενά. Μα πού πήγε η μητέρα σας, άνοιξε και την κατάπιε? Νομίζω ότι θα πρέπει να ξεκινήσουμε χωρίς αυτήν. Πού είσαι, η Αμάντα σε έψαχνε παντού. Νομίζω ότι δικαιούμαι κάποια λεπτά ιδιωτικότητας. Αμάντα, πήγαινε στη θέση σου, αρχίζουμε. Ευχαριστώ όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ απόψε για να βοηθήσετε το έργο μας. Εσάς που μοιράζεστε μαζί μου την επιθυμία
να βοηθήσουμε τους λιγότερο τυχερούς και ευνοημένους. Τα χρήματα που θα συγκεντρωθούν από τα φορέματα που θα αγοραστούν στην επίδειξη θα διατεθούν για να κάνουν λίγο πιο άνετη τη ζωή κάποιων άτυχων παιδιών που εγκαταλείφθηκαν από τους γονείς τους. Ελπίζω να στηρίξετε αυτή μας την προσπάθεια, όπως κάνετε πάντα άλλωστε. Καλή σας διασκέδαση. Ωραία τους τα είπες. Μπορεί και να τους έπεισες. Τι είναι στη μια μαγείρευσε πάλι, γυναικούλα μου. Μέχρι έξω μυρίζει. Ορίστε. Θα καείς. Κάτσε αυτό το μικρό. Καίγομαι. Αξεπέραστη γεύση. Να σου πω, πολύ λέμαρχος μου έγινες. Περίμενε 2 λεπτά, σερβίρω και τρώμε. Αγάπη μου, να σε είχα τότε στην κουζίνα που διεύθυνα το catering της μάνας μου, θαύματα θα κάναμε. Σταμάτα να ονειρεύεσαι. Και πες μου την αλήθεια. Έχεις μετανιώσει που έχασες τόσα μεγαλεία για χάρη μου? Ούτε μια στιγμή, βρε κουτό, και δεν θα πάψω να στο λέω, βρε, μέχρι να το βάλεις με καλά μες στο μυαλό σου. Εδώ πέρα είναι το σπίτι μου, εδώ πέρα είναι η ζωή μου, εκεί πέρα. Ήταν το βασίλειο της μάνας μου, της φοβερής και τρομερής Κάτιας. Ναι, αλλά εσύ ήσουν ο αγαπημένος της γιος. Ο πρίγκιπας της και διάδοχός της. Ναι. Ας τους πρίγκιπες τώρα και να πιάσουμε το αρνάκι γιατί θα κρυώσει και δεν θα τρώει. Θα καείς, βρε, με την πετσέτα, νοικοκύρη μου. Μπράβο. Καταπληκτική η επίδειξη. Σιγά σου τρέχουνε τα σάλια. Τι είπες, αγάπη μου? Λέω, μωρό μου, δεν έχεις ξαναδεί μοντέλο και κάνεις έτσι. Πού θα πάει αυτό το πράγμα? Καλά, ό,τι θέλεις λες. Εγώ απλώς θαυμάζω το σοου της κυρίας Κάτιας Καλυφατίδη. Νικόλα μου, Τόνια, ελάτε, τρώμε. Τόνια, να σου πω. Τι θα γίνει με το 20 που λέγαμε? Τι θες να γίνει? Ένα 20 σου ζητάω, πολλά είναι. Σε παρακαλώ, τράπεζα είμαι, Νικόλα. Όχι, τσιγκούνα. Μια φορά, μωρέ, σου ζήτησα κάτι, μια φορά. Νομίζεις, Νικολάκη. Κοίτα, έχουμε και λέμε. 20 ευρώ για το λαχείο, 10 ευρώ, δεν ξέρω κι εγώ γιατί, και 15 ευρώ προχθές. Λοιπόν, άστο, δεν πας να πιάσεις καμιά δουλειά, λέω εγώ, ότι να κάνεις συνεχατράκες. Λάθος. Επένδυση κάνεις. Άμα μου κάτσουν τα νούμερα, το 10% δικό σου. Έλα, φτάνει. Δεν σταματάτε το σκύλο καυγά να έρθετε να φάμε. Ελάτε, παιδιά, γρήγορα. Το αρνάκι δεν τρώγεται κρύο. Εγώ δεν θα φάω, έχω ραντεβού με το Σωτήρι. Α, μια και το φέρει κουβέντα. Πότε θα έχουμε την τιμή να γνωρίσουμε αυτόν τον περίφημο Σωτήρη? Θα δούμε. Ναι, καλά, θα δούμε. Άμα τον γνωρίσουμε ποτέ, γράφτε μου. Γιατί? Για ποιο λόγο? Γιατί φαίνεται πως η αδελφούλα μου από εδώ ντρέπεται να το φέρει στο φτωχικό μας. Κοντζάμ γιατρός βλέπεις. Θα γίνει ρεσίλη. Έτσι είναι. Ό,τι θέλει λέει και κάψτε και τον ακούτε. Ναι, Τόνια μου, αλλά δεν καταλαβαίνω. Άστο, αγάπη μου, άστο, δεν πειράζει. Η Τόνια μας, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, θα μας το πει η ίδια. Πες μου την αλήθεια, είναι όπως τα λέει ο Νικόλας. Αυτός ο τύπος σε κάνει να ντρέπεσαι για μας. Λοιπόν, πρέπει να φύγω. Καλή νύχτα. Λοιπόν, ας φάμε εμείς. Καλή όρεξη. Σ' αρέσει, χάλα. Μάσα, μην τα καταπίνεις σαν μάστα. Μασά. Μασάτσι. Πώς αισθάνεσαι σήμερα, γενναιόδωρος? Πολύ γενναιόδωρος? Τι είπες? Λέω, θα μου πάρεις ένα φόρεμα?
Υπάρχει κάποιο λόγο πρέπει να ψωνίσει από εδώ απόψε? Ναι, θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Κάτια. Μόνο αυτό? Εγώ έλεγα ότι ήθελα να μοιάζει με κάποια από τα μοντέλα για να μου αρέσει περισσότερο. Τι δηλαδή, το μου πάρει? Φυσικά. Διάλεξε όποιο σου αρέσει. Αχ, μωρό μου, ευχαριστώ, είσαι μοναδικός. Τι έχεις, μητέρα, τι συμβαίνει? Τίποτα. Κάτι σκεφτόμουν. Μήπως σε στεναχώρησε πριν η Έλενα? Ούτε που με απασχολεί. Έχω πάθει ανοσία. Πολύ κομψά τα φορέματα, Καλά είναι. Για κάποιο στην ηλικία της μάνας σου. Τι έχεις, τι συμβαίνει τελικά? Μια χαρά είναι. Τι έπαθες? Σαν να έχεις δίκιο για την Τόνια. Φαίνεται ότι έχει κάποιο πρόβλημα. Αν ήταν κάτι σοβαρό δεν θα μας το έλεγε. Ξέρω ρε παιδί μου, αλλά είναι σαν να έχει αλλάξει η συμπεριφορά της. Έχει κλειστεί στον εαυτό της. Καρδούλα μου, είναι τόσο τυχερά τα παιδιά μου. Και δικά σου να ήταν, δεν θα τα αγαπούσες περισσότερο. Μα είναι και δικά μου. Όποιου τα μεγαλώνει είναι τα παιδιά, έτσι δεν λένε? Μακάρι να έχει ζήσει και το μωρό μας. Πάνε 20 χρόνια και ακόμα δεν το έχω ξεπεράσει. Μη λες τέτοια πράγματα, αγάπη μου. Εδώ κινδύνεψες εσύ. Εκείνο τουλάχιστον δεν κατάλαβε τίποτα. Αν πάθανες εσύ κάτι. Θυμάσαι πόσο λαχταρούσες να γεννηθεί? Μέτραγες τις μέρες μέχρι να έρθει. Δεν ήταν γραφτό φαίνεται. Όμως η μοίρα με αποζημίωσε. Έχω μια υπέροχη οικογένεια με σένα και τα παιδιά. Γιατί δεν τρως μόνο μου? Δεν σου αρέσει το φαγητό? Δεν έχω όρεξη. Έτσι απλά? Ανακατεύομαι λίγο, αυτό είναι όλο. Το στομάχι μου. Και γιατί δεν έμενες σπίτι αφού σε χάλια? Γιατί ήθελα να σε δω. Γιατί? Για να μου πεις ότι είσαι χάλια? Δεν είμαι πολύ άσχημα. Δηλαδή θέλω να πω, δεν με πειράζει και πολύ που ανακατεύεται το στομάχι μου. Εγώ όμως δεν θέλω το κορίτσι μου να είναι έτσι. Τον έχεις γκοτζάμι για τώρα δίπλα σου, άμα είναι να μην είσαι καλά. Μα δεν είμαι άρρωστη. Τότε? Κάνε μια προσπάθεια να μαντέψεις. Έλα, αφού σ' αρέσει το suspense. Δεν έχεις παρατηρήσει καμιά αλλαγή πάνω μου, γιατρέ? Θα μου πεις τι συμβαίνει ή θα με έχεις όλο το βράδυ εδώ να προσπαθώ να μαντέψω? Λένε πως η εγκυμοσύνη μας ομορφαίνει εμάς τις γυναίκες, στην αρχή τουλάχιστον. Τι? Είσαι έγκυος? Πιο πολύ δεν γίνεται. Τι λες τώρα? Μου κάνεις πλάκα, έτσι? Δεν θα πεις τίποτα? Βέβαια. Πως είμαι ενθουσιασμένος. Λέγει κι άλλα τέτοια. Συμπεριφέρεσαι σαν να μην σε αφορά καθόλου. Και τι θέλεις να κάνω? Να ανέβω στο τραπέζι να χορέψω επειδή εσύ έμεινες έγκυος? Αυτό έχεις να μου πεις? Μην τα δραματοποιήσω όλα, βρε κορίτσι μου. Εντάξει, ξαφνιάστηκα. Και είναι τρόπος αυτός για να μας δείξεις την έκπληξή σου? Καλά, γράψω στα ατυχήματα. Πιο απ' όλα, εμένα ή το μωρό? Τι θες να μου πεις δηλαδή? Ότι εσένα ήταν όνειρο της ζωής σου να βρεθείς σε αυτή τη θέση? Θα βρεθώ εγώ μόνη μου. Μαζί είμαστε σε αυτή τη θέση. Κατέβασα τον τόνο της φωνής σου πριν γίνουμε περίγελος. Αυτό σε νοιάζει? Σταμάτα τις ιστερίες. Στο κάτω-κάτω πρόσεχες όταν κάναμε έρωτα. Σοβαρολογείς. Μόνο δική μου δουλειά είναι να προσέχω. Αφού ξέρεις πώς γίνονται αυτά, όφιλες να πάρεις τα μέτρα σου. Ζητάς και τα ρέστα από πάνω. Διεκδικώ το δικαίωμα να λέω την άποψή μου. Και ποια είναι ακριβώς? Ότι δεν είμαι έτοιμος να γίνω πατέρας.
Τι να σου πω. Και είσαι και γιατρός. Αυτό τώρα τι σχέση έχει? Ότι δεν περίμενα να είσαι τόσο ανεύθυνος. Αμπά. Και ποιος κατά τη γνώμη σου είναι υπεύθυνος, γυρνάει από εδώ και από εκεί και σκορπάει παιδιά? Θα σε κάνω να μου δώσεις όλα όσα μου χρωστάς, κυρία Καλυφρατίδη. Υποθέτω ότι έχεις αποδείξεις για όλα όσα λες. Δεν θα μιλούσεις στον αέρα. Ένα επίσημο έγγραφο. Νομίζω ότι αυτό αρκεί. Θα τις δεις τις αποδείξεις, μην ανησυχείς. Δεν το περίμενα αυτό από σένα. Ούτε κι εγώ πως θα βρισκόμουν αστριμωγμένο στη γωνία. Κοίταξε, Τονιά. Δεν θέλω να αλλάξω τον τρόπο που ζω και δεν μπορείς να με αναγκάσεις να το κάνω. Μ' αρέσει που με αργαίνεις. Λίγο αργά δεν το θυμήθηκες αυτό. Έχω κάποια σχέδια. Και ένα μωρό δεν περιλαμβάνεται σε αυτά. Και πώς μεγαλώνει ένα παιδί εσύ που τα έχεις όλα εύκολα? Δεν έχει έξοδα. Πώς θα τα βγάλουμε πέρα? Δουλεύουμε και οι δυο μας. Ναι, σίγουρα. Αλλά δεν είναι τόσα τα έσοδα που να φτάνουν για όλα. Τι εννοείς? Ξέρεις πως θέλω να αγοράσω ένα σπίτι, έτσι δεν είναι? Κάτι καλό. Να ξεφύγω από τη μιζέρια. Να ζήσω κι εγώ λίγο ωραία. Όλα μπορούν να γίνουν. Πώς? Εδώ δεν μπορώ να βάλω στην άκρη ούτε μια δεκάρα. Ναι, γιατί είσαι σπάταλος και ανοργάνωτος. Όταν θα βάλεις ένα πρόγραμμα όλα θα γίνουν. Δεν κατάλαβα. Θα μπεις δηλαδή και στην τσέπη μου και θα μου πεις τι θα κάνω με τα λεφτά μου? Δεν σε αναγνωρίζω, Σωτήρη. Μήπως έμεινες επίτηδες έγκυος? Για να αποκτήσεις ακριβώς αυτό το δικαίωμα? Τρελάθηκες, πώς μιλάς έτσι? Τόσο καιρό με ξέρεις. Και ποιος μου λέει εμένα ότι δεν έγιναν όλα βάσει σχεδίου? Για να ξεφύγεις από την οικογένειά σου. Σε παρακαλώ, δεν σου επιτρέπω. Ούτε μια φορά δεν με έχεις καλέσει σπίτι σου. Δεν είναι περίεργο αυτό? Ποιος ξέρει τι σοϊ άνθρωποι θα είναι δικοί σου για να μην τολμάς να μου τους παρουσιάσεις? Έτσι, με ένα πρόχειρο υπολογισμό που έκανα, πρέπει να πουλήθηκαν όλα τα φορέματα. Τι θέλεις από μένα, χρήματα? Δεν μπορεί να μην καταλαβαίνετε τι θέλω. Είμαι η εγγονή σας και ήρθα εδώ για να διεκδικήσω το όνομά μου. Κορίτσια, θα τα πούμε μετά στο μαγαζί, Ναι. Έλα, Τζορτζή, η Ξένια είμαι. Τι έγινε, μανάρι μου, μας πεθύμισες λιγάκι? Όσο να είναι, ένας είναι ο κούκλος. Τέτοια να μου λες να με φτιάχνεις. Να σου πω. Θέλω μια χάρη. Ό,τι θέλει το κορίτσι μου. Θυμάμαι που μου είχες πει ότι έχεις στην Αθήνα ένα φίλο καλλιτέχνη που μπορεί και κάνει κάποιες αλλαγές σε στοιχεία, σε επίσημα έγγραφα. Δεν πιστεύω να σ' ακούει κανείς και βρω καναμπελά. Μην ανησυχείς, μόνη μου είμαι. Να σου πω, θέλω να μου δώσει το τηλέφωνό του. Γιατί? Θα σου πω άλλη ώρα. Δεν γουστάρω να μ' αφήνεις απ' έξω. Πες μου γιατί το θες και θα στο δώσω. Μη βιάζεσαι, αγάπη μου. Θα σου εξηγήσω όταν βρεθούμε από κοντά. Κάνε υπομονή. Στείλω ένα καλό κόλπο και θα σε βάλω και σένα μέσα. Πες το μου. Δεν είναι ώρα τώρα. Για δώσε μου το τηλέφωνό του. Ώρα για δουλειά. Κοίτα εδώ χάλια. Όλο μπρίο και ενέργεια πρωί-πρωί. Στο λέω, κακομοίρα μου. Έτσι και ξαναγυρίσεις στο σπίτι χαράματα, απλώς δεν θα ξαναβγείς. Μαμά, μην αρχίζεις πρωί-πρωί, σε παρακαλώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Από πού ξεβίτρωσες εσύ? Ήρθα λίγο νωρίτερα και μου άνοιξαν φύλακας. Τι να πω, από τα χαράματα ήρθες. Ορίστε. Αντί να πάρεις παράδειγμα από την Ελπίδα, κάθεσαι και της κάνεις ανάκριση. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, έχουμε πολλή δουλειά. Βλέπετε τι σας περιμένει. Ναι, κυρία Μέρη, αμέσως. Σιγά, αυτό είναι μόνο. Σε 5 λεπτάκια. Αλήθεια λες? Κοίτα και εκεί πέρα. Κι άλλα 3 σακιά στην αποθήκη. Έλα, μην κάνεις έτσι. Άμα κάνουμε γρήγορα θα τελειώσουμε στο beach φιτίλ. Θα δεις. Έλα. Πού το βρίσκεις το ζωκέφι μου, λες?
Τι έχεις γείτονα, γιατί είσαι έτσι? Τι να έχω, μορτρία γκολάκια φάγαμε χθες από τη Δανία. Α, εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά. Εσύ και ο γιος μου τα ξέρετε, εγώ είμαι άσχετος. Αρρώστια η μπάλα, αρρώστια. Άντε, καλή δουλειά. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Καλά, σου λέω, περάσαμε καταπληκτικά. Έχασες που δεν ήρθες, τρελό γέλιο. Χθες ήμουνα ψόφια. Την επόμενη φορά όμως που θα το κανονίσεις θα έρθω οπωσδήποτε. Κάθε βράδυ βγαίνω, εκτός αν είμαι με πτώμα. Α, σαν και σήμερα. Δεν θα βγω. Ντορίτα, να σου ρωτήσω κάτι. Ξέρεις αν εδώ κοντά νοικιάζονται τίποτα δωμάτια με το μήνα? Ναι, αμέ. Γιατί τώρα που μένεις? Μένω σε κάποιους συγγενείς, αλλά είναι προσωρινό. Ναι, θα το έχω υπόψη μου. Δηλαδή, εσύ ήρθες στην Αθήνα για να δουλέψεις? Όχι ακριβώς. Για να σπουδάσω ήρθα στη Σχολή Εμπορικού Επιμελητηρίου. Αλλά τελικά δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Δηλαδή? Δεν θέλω να με περάσει για χαζή. Αλλά την πρώτη μέρα που ήρθα στην Αθήνα μου κλέψαν το πορτοφόλι μέσα από την τσάντα μου. Όλες μου οι οικονομίες, ό,τι είχα μαζέψει για τα δίδακτρα ήταν εκεί μέσα. Άμα. Εντάξει, συναγωγείς, βοηθήσουν οι γονείς σου, σιγά το πράγμα. Δεν έχω γονείς. Στον Άφλιο μεγάλωσα σε ίδρυμα. Ο μόνος κοντινός μου άνθρωπος είναι μια αδερφική μου φίλη από εκεί. Την πήρες τηλέφωνο, της το πες? Μπα, δεν την πήρα τηλέφωνο. Άλλωστε και εκείνη στην ίδια θέση με μένα είναι, γιατί να την ανησυχήσω. Δικό μου ήταν το φταίξιμο που έχασα το πορτοφόλι μου. Ναι, αλλά οι φίλοι στη δύσκολη την ώρα φαίνονται. Ξέρεις, η Ξένια ονειρευόταν πάντα να φύγει μια από τις δυο μας από τη μιζέρια. Αν το μάθει αυτό θα απογοητευτεί πολύ. Είναι σαν να είναι και αυτή εδώ πέρα μαζί μου. Εμείς οι δυο είμαστε ένα. Ένας λόγος παραπάνω τότε. Ξέρεις κάτι, δεν ξέρω γιατί, αλλά ντρέπομαι να της μιλήσω. Και είχε συμβεί και κάτι άλλο περίεργο. Ενώ δεν την πήρα εγώ, δεν κατάφερα να την πάρω ένα τηλέφωνο, ούτε εκείνη πήρε να δει πώς θα πάω στην Αθήνα. Έλα, βρε, εντάξει, τα άτυχε. Το βρήκα. Από το ίδρυμα σίγουρα θα μπορούν να σας βοηθήσουν, Ξέχνα το κι αυτό. Οι κυρίες ό,τι ήταν να κάνουν για μένα το κάνανε. Με πήραν στην κουζίνα, δούλευα 2 χρόνια και μάζεψα όλα τα χρήματα για τη σχολή. Οπότε. Άστα. Ποιος είναι? Η Ξένια είμαι, από Τζόρτζι. Δεν σε ειδοποίησε? Ναι, με πήρε τηλέφωνο. Πρόσεξε, σας παρακολούθησε κανείς? Ποιος καλέ, δεν με ξέρει κανένα στην Αθήνα. Παιδεύτηκα λίγο, αλλά... Πες μου εσύ αν βλέπεις διαφορά. Ξέρω εγώ, τέλεια είναι. Είσαι σίγουρος ότι κανένας δεν θα καταλάβει τίποτα? Σύγκρινε τις φραγίδες. Βρες μου μία διαφορά ανάμεσα στην αληθινή και την ψεύτικη και εγώ θα αλλάξω επάγγελμα. Δηλαδή η ελπίδα Φωτίου έγινε και νόμιμα Ξένια παπά. Η εγγονή της Κάτιας Καλυφατίδη.